είναι ουσιαστικά που ο Τραμπ εκμεταλλεύτηκε εντός εισαγωγικών έτσι ώστε άνθρωποι να τον ψηφίσουν, γιατί έχουν αγανακτήσει μέχρι εδώ για τα fake media, για τα fake news. Βεβαίως, ο ρατσισμός είναι ένα θέμα στην Αμερική. Άλλο θέμα, το οποίο υπήρξε όπως όλοι γνωρίζουμε, ήταν τα λεγόμενα τσιμπήματα. Εγώ είμαι πάρα πολύ ενθουσιώδης όσον αφορά το θέμα της υγείας με τον Kennedy. Και φυσικά, όπως όλοι γνωρίζουμε, οι Big Pharma τι θέλουν, ανθρώπους υγιείς? Όχι, φυσικά θέλουν ανθρώπους άρρωστους για να μπορέσουν ουσιαστικά να τους έχουν μέσα και να τους ξεζουμίζουν ξανά και ξανά και ξανά. Καλησπέρα σε όλους και σε όλες. Στάθης εδώ και σήμερα θα κάνουμε ένα επεισόδιο αφιερωμένο στην Αμερική και στα τεκτενόμενα τα οποία επικρατούν το τελευταίο διάστημα, όντας ως νέος πρόεδρος ο Donald Trump. Καταρχάς, θα ήθελα να μιλήσουμε λίγο για το παρελθόν, έτσι ώστε βάσει το πώς αντιλαμβάνομαι εγώ τα πράγματα να τα συγκρίνουμε με το τώρα. Λοιπόν, παλαιότερα είναι που οι Ευρωπαίοι θέλανε να απελευθερωθούν από τα δεσμά της Βασιλείας σε μια νέα γη, αφού ανακαλύφθηκε η Αμερική, και θέλουν να φτιάξουν τον νέο κόσμο τότε, και γνωρίζουμε όλοι πολύ καλά ότι ουσιαστικά εκδίωξαν, σκότωσαν, λαιλάτισαν και τους γηγενείς Ινδιάνους εκείνης της εποχής και τον πολιτισμό τότε, και φτιάξαν το λεγόμενο νέο κόσμο, γιατί θέλανε να έχουν ουσιαστικά να πιστεύουν όπου θέλουν, να μην έχουν κάποιο πάνω από το κεφάλι τους και να έχουν ελευθερίες που δεν είχαν ενδεχομένως την εποχή τότε στην Ευρώπη. Φυσικά τα πράγματα δεν ήταν τόσο λαμπρά, γιατί υπήρχε μεγάλη δουλεία εκείνη την εποχή, και όλο αυτό, καθώς βοηθούσε εν μέρει για να αναπτυχθούν οι πολιτείες στην Αμερική, από τη μία, αφενός είναι που δημιουργήσε θέματα και προβλήματα στους δούλους και σε όλους αυτούς τους ανθρώπους. Για να μην το κουράζουμε, ουσιαστικά είναι που κάποια στιγμή υπήρξε ένας εμφύλιος πόλεμος και η κύρια αιτία ήταν η δουλεία εκείνου του συστήματος, όπου ο Βορράς και ο Νότος διασπαστήκανε, πολεμούσανε, και κάποια στιγμή είναι που κυριάρχησε οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής βάσει του νέου συντάγματος που δημιουργήθηκε, καταργήθηκε η σκλαβιά και έκτοτε η Αμερική πέταξε, ας το πούμε έτσι εντός εισαγωγικών η λέξη, σε νέους δρόμους, νέους ορίζοντες, και είναι η χώρα που ουσιαστικά θεωρείται ως η υπερδύναμη σε ολόκληρο τον κόσμο μέχρι και τη στιγμή την οποία μιλάμε. Πολλά έχουν συμβεί μέχρι τότε. Τώρα περιληπτικά αυτό που θα μπορούσα να πω και να το συγκρίνω σε σχέση με τώρα, με σήμερα, είναι ότι η μία πλευρά ήταν αυτή η οποία ήθελε να συνεχιστεί η σκλαβιά, όπου ουσιαστικά ήθελε η Αγγλία, το Ηνωμένο Βασίλειο, να τους παρέχει ασφάλεια μέσω του ναυτικού, αλλά έπρεπε να δίνει φόρους, και απ' την άλλη ήταν η άλλη πλευρά που αυτό που την ενδιαφέρει περισσότερα ήταν η ελευθερία πίστης, ελευθερία λόγου, και δεν ήθελε τη σκλαβιά. Λοιπόν, στο σήμερα, αν θα μπορούσαμε να το συγκρίνουμε αυτό σε διαφορετικές μορφές, υπάρχουν οι άνθρωποι οι οποίοι αυτό που τους ενδιαφέρει είναι η ασφάλεια, δηλαδή ας το πούμε έτσι, να νιώθουν ασφαλείς, η κυβέρνηση να τους προστατέψει, να έχουν την υγεία και ό,τι άλλο αυτό συνεπάγεται, και αφήνονται, να το πούμε έτσι, πιστεύουν στο σύστημα, έτσι ώστε το σύστημα θα τους βοηθήσει. Αυτή είναι, κατά τη δική μου άποψη, η πιο κομμουνιστική, σοσιαλιστική πλευρά, ας το πούμε, αυτών των ανθρώπων. Και από την άλλη πλευρά είναι οι άνθρωποι οι οποίοι τους αρέσει περισσότερο το ρίσκο, και ότι αυτό που τους ενδιαφέρει και βάζουν πάνω απ' όλα είναι η ελευθερία. Ελευθερία λόγου, ελευθερία έκφρασης, ελευθερία θρησκείας, και τα υπόλοιπα έρχονται σε δεύτερη, να το πούμε έτσι, μοίρα. Τώρα, αυτά τα πράγματα που τότε στο παρελθόν οι Αμερικανοί πολέμησαν και δημιουργήθηκε το σύνταγμα, το οποίο έχει βάλει κάποιους κανόνες περί ελευθερίας, το οποίο οι Αμερικανοί ασπάζονται μέχρι και πρότινος, είναι που ουσιαστικά έχει αναδυθεί στο σήμερα σε κάτι το οποίο όλοι ζήσαμε την εποχή του 19, πριν κάποια χρόνια, όπου εκεί εμφανίστηκε πολύ έντονα αυτός ο διαχωρισμός μεταξύ των ανθρώπων, αυτών των οποίων φοβόντουσαν και θέλανε το σύστημα ή η υγεία, η πολιτική να τους σώσει, και από την άλλη διασπαστήκανε οι άλλοι άνθρωποι οι οποίοι λέγανε ότι εγώ θέλω την ελευθερία μου πάνω απ' όλα, και
Δεν με ενδιαφέρει, δεν θέλω να μου πεις εσύ τι θα κάνω στο σώμα μου, δεν θέλω εσύ να μου πεις τι θα κάνω εγώ στην οικογένειά μου, στη ζωή μου. Θα κάνω αυτό που νομίζω εγώ. Και υπήρξε αυτή η διάσπαση, η οποία αυτή η διάσπαση έχει ένα χάσμα το οποίο έχει μεγαλώσει πάρα πολύ έντονα. Αν το βρίσκεις το βίντεο ενδιαφέρον, κάνε ένα like, ένα share, ένα subscribe και μην ξεχάσεις να χτυπήσεις το καμπανάκι για επόμενα βίντεο. Σε ευχαριστώ πολύ. Να περάσουμε τώρα στη συνέχεια. Όλα αυτά τα χρόνια στην Αμερική, εγώ είμαι εδώ 9 χρόνια, αλλά μιλάω με τη σύζυγό μου, διαβάζω και διάφορα πράγματα για να μπορέσω να μπω έτσι λίγο στο κλίμα, έκτοτε από τότε που ήρθα. Αυτό που έχω διαπιστώσει είναι ότι επειδή εδώ το σύστημα της Αμερικής, το βιωτικό επίπεδο, να το πούμε έτσι, σε πλειοψηφία είναι υψηλό σε σχέση με άλλες χώρες, οι Αμερικάνοι μέχρι πρότινος δεν προβληματιζόντουσαν ως το σύστημα, όσο αφορά την υγεία, όσο αφορά την παιδεία, όσο αφορά βασικούς τομείς της κοινωνίας, γιατί θεωρούνταν και πίστευαν ότι όλα αυτά λειτουργούν άπτεστα. Όταν είχα έρθει εδώ, ας το πούμε έτσι, και της έλεγα της γυναίκας μου, της Λόρας, για το τραπεζικό σύστημα στην Ελλάδα, ή ότι κράτησαν μισθούς στην Κύπρο εκείνη την εποχή και ότι δεν εμπιστεύομαι τις τράπεζες π.χ. και δεν θέλω να βάλω τα χρήματά μου π.χ. Στις τράπεζες, με κοίταζε τρελός αυτός. Ζούνε δηλαδή ένα διαφορετικό κόσμο. Όλο αυτό όμως άλλαξε όταν βγήκε ως πρόεδρος ο Ντόναλντ Τραμπ το 2016. Λοιπόν, εκείνη τη φάση είναι που ο ίδιος ως μη πολιτικός, αλλά ως επιχειρηματίας και άνθρωπος της πιάτσας, είναι που είπε τα πράγματα με το όνομά τους, κάτι το οποίο ουσιαστικά δεν άρεσε στο σύστημα. Όταν λέω σύστημα, είναι ουσιαστικά τι είναι το σύστημα? Είναι τα λόμπι που ουσιαστικά είναι πίσω από τις κυβερνήσεις, είτε είναι δημοκρατικοί είτε λέγονται ρεπουμπλικάνοι, και είναι αυτοί που κινούν τα νήματα, ασχέτως ποιος είναι ο πρόεδρος. Κατά τη δική μου άποψη, ο πρόεδρος, ο Ντόναλντ Τραμπ για μένα είναι μια εξαίρεση, αλλά λέω πριν, είναι μια μαριονέτα, μια μορφή που βάζουν μπροστά έτσι ώστε ο κόσμος να μπαίνει στην ψευδαίσθηση να επιλέγει Α ή Β, όπως και στην Ελλάδα, όπως και σε άλλες χώρες. Και έτσι λες, OK, εγώ θέλω τον Α, ο άλλος θέλει το Β. Ουσιαστικά οι λομπίστες κάνουν αυτό το οποίο θα κάνουν ούτως ή άλλως, με μικροδιαφορές, να το πούμε έτσι. Λοιπόν, τα βασικά τώρα εδώ συστήματα είναι, εκτός από το σύστημα της πολιτικής, είναι η Big Pharma, όπως λέμε, που είναι το υγειονομικό σύστημα, τεράστια λεφτά. Είναι φυσικά ο στρατός, όπου δημιουργεί πολέμους για να δημιουργεί την ψευδαίσθηση ότι η Αμερική είναι η κυρίαρχη και ότι αυτή είναι που προστατεύει άλλες χώρες από πολέμους που πολλοί πιστεύουν ότι η ίδια τις δημιουργεί για να διοχετεύει το πετροδολάριο στις αγορές και έτσι να έχει την ηγεμονία. Και αυτά είναι και τα δύο βασικά, και μετά ένα, το πούμε έτσι, η παιδεία που θεωρείται ότι είναι καλή. Εγώ έχω διαφορετικές άποψεις και για τα τρία αυτά. Λοιπόν, όπως και να έχει το πράγμα, ο Τραμπ είναι αυτός που τα νερά, όταν τους πετάς μια πέτρα και αρχίζουν και βλέπεις και διασπώνται, ήταν αυτό στο σύστημα. Άρχισε και μίλαγε για τα fake media, για τα fake news. Άρχισε και μίλαγε για πράγματα τα οποία οι Αμερικανοί μέχρι πριν, ας το πούμε σαν μάζα, σαν πλειοψηφία, δεν είχαν σκεφτεί. Και αυτό έβαλε ανθρώπους σε σκέψη. Και άρχισε μετά να ανοίγει τις ματιές και να λέει όντως, ναι, όντως αυτό, όντως το άλλο. Και σιγά σιγά τα πράγματα διασπάστηκαν και αναδύθηκαν στην επιφάνεια πράγματα τα οποία στο παρελθόν είχαν θαυτεί. Βεβαίως ο ρατσισμός είναι ένα θέμα στην Αμερική, αλλά είχε θαυτεί και ουσιαστικά προσπαθούσαν οι άνθρωποι να δημιουργήσουν το αμερικανικό όνειρο όπως το νόμιζαν, ασχέτως. Αλλά όλα αυτά σιγά σιγά και με τις ενέργειες του νέου κόσμου, να το πούμε έτσι, όπως έχει εξελιχθεί από το 2015 και μετά, είναι που όλα αυτά έχουν φανεί και φαίνονται στην επιφάνεια. Αν το βρίσκεις το βίντεο ενδιαφέρον, κάνε ένα like, ένα share, ένα subscribe και μην ξεχάσεις να χτυπήσεις το καμπανάκι για επόμενα βίντεο. Σε ευχαριστώ πολύ. Να περάσουμε τώρα στη συνέχεια. Οι άνθρωποι τώρα είναι χωρισμένοι στους με και στους δε και τα πράγματα είναι πάρα πολύ εχθρικά. Παλαιότερα, είτε ήσουν έτσι είτε ήσουν αλλιώς, ρεπουμπλικανός ή δημοκρατικός, εντάξει, OK, δεν υπήρχε κάποιο πρόβλημα, μπορούσαμε να συμφωνούμε ότι διαφωνούμε, αλλά έως εκεί. Τώρα όμως υπάρχουν πάρα πολύ μεγάλες ακρότητες. Οι γυναίκες, ας το πούμε, δεν κάνουν σεξ με τους σύζυγους τους γιατί ο σύζυγος ψήφισε, ας το πούμε, τον Ντόναλντ Τραμπ. Ή κουρεύονται οι γουλοί γιατί ο σύζυγος ψήφισε τον Ντόναλντ Τραμπ.
ή κάνουν απεργία, να το πούμε έτσι, σεξ, χίλια άλλα δύο πράγματα υπερβολικά ουσιαστικά, για να αντισταθούν, ας το πούμε, σε κάτι το οποίο δεν θέλανε. Άρα οι άνθρωποι δεν συμφωνούν ότι διαφωνούν, αλλά διαφωνούν και έχουν μια τάση, να το πούμε έτσι, αυτή του, όπως τότε, εμφυλίου πολέμου. Δεν γνωρίζω αν θα υπάρξει κάτι τέτοιο και εύχομαι πως δεν θα υπάρξει, γιατί οι εποχές έχουν αλλάξει, αλλά σίγουρα οι άνθρωποι πλέον είναι πιο εχθρικοί μεταξύ τους. Άλλο θέμα, το οποίο υπήρξε όπως όλοι γνωρίζουμε, ήταν τα λεγόμενα τσιμπήματα, όπου πάρα πολλοί άνθρωποι δεν θέλησαν να τα κάνουν και θέλαν, να το πούμε έτσι, βάλαν σαν προτεραιότητα την ελευθερία, και υπήρχαν και κάποιοι άλλοι άνθρωποι που τυφλά τα κάνανε και πιστέψανε το σύστημα, πιστέψανε την υγεία όπως την πίστευαν από τότε, και ενδεχομένως κάποιοι να συνεχίσουν να πιστεύουν, ενδεχομένως κάποιοι άλλοι να έχουν μετανιώσει. Δεν έχει σημασία αυτό. Τώρα, ο Τραμπ ξαναβγήκε ως πρόεδρος για ακόμα μία φορά. Θεωρώ ότι όταν βγήκε την πρώτη φορά είναι που σοκάρισε το σύστημα. Σοκάρισε την Ουάσιγκτον, σοκάρισε τις μυστικές υπηρεσίες, γιατί μέχρι τότε ήταν άνθρωποι μέσα από τις ίδιες κλίκες. Και δεν πίστευαν μέσω της προπαγάνδας των media ότι θα βγει ποτέ ο Τραμπ, και όμως τότε τους ξέφυγε, κατά τη δική μου άποψη, και βγήκε. Λοιπόν, και έκτοτε προσπαθούσαν να τον φάνε με ό,τι υπάρχει και δεν υπάρχει, αλλά τελικά δεν τα κατάφερα και ουσιαστικά έχει γίνει πιο δημοφιλής και πιο δυνατός από ποτέ. Τώρα, δεν τα λέω αυτά για να είμαι υποστηρικτής του Τραμπ ή του Biden ή οποιοδήποτε άλλου είναι, απλά είναι η δική μου άποψη όπως την αντιλαμβάνομαι εγώ τουλάχιστον, και αυτή σας μεταφέρω. Μπορούμε να διαφωνήσουμε, δεν έχω κανένα απολύτως πρόβλημα. Λοιπόν, βγήκε ο Τραμπ, αλλά δεν έχει ακόμα ορκιστεί. Ο 20 Ιανουαρίου είναι που ουσιαστικά θα γίνει η ορκομοσία του ως πρόεδρος, και πολλοί έχουμε μια, ας το πούμε, είδους φοβία ότι το βαθύ κράτος, το σύστημα, οι μυστικές υπηρεσίες και όλοι οι λομπίστες από πίσω, αυτοί που είναι εναντίον του, δεν θα το αφήσουν έτσι. Ότι κάτι θα συμβεί, θα προσπαθήσουν να το αλλάξουν. Γιατί δεν είναι μόνο ότι ο Τραμπ βγήκε και ότι θα πάει κόντρα στο σύστημα, είναι ότι έχει δημιουργήσει ουσιαστικά ένα δυνατό κύκλο γύρω του, όπως ο Elon Musk, ο πιο πλουσιότερος άνθρωπος στον κόσμο, ο Ρόμπερτ Κέννεντι, όπου είναι ενάντια στις φαρμακευτικές, όπως η Tulsi, και πάρα πολλοί άλλοι που έχει βάλει σε θέσεις κλειδιά. Αλλά άπαξ και γίνει κάτι τέτοιο, μιλάμε για μια εκαθάριση του συστήματος, όπου μπορεί να πάρει 1, 2 ή δεν ξέρω κι εγώ πόσα χρόνια. Αυτό, κατά τη δική μου άποψη, ναι μεν θα φέρει αντιδράσεις, εάν πραγματικά, και πιστεύω πως εν τέλει αυτό δεν είναι που θα συμβεί, αλλά ίσως να μην είναι τόσο εύκολο όσο πάρα πολύ νομίζουμε, αλλά αυτό θα φέρει μια εκαθάριση και ουσιαστικά μια εξάγνηση της βρωμιάς αυτή του συστήματος, η οποία υπάρχει εξαπανέκαθεν. Λοιπόν, τώρα εδώ οι Αμερικανοί ζούνε όπως, ας το πούμε, ζούσανε κάποτε οι Έλληνες. Δηλαδή νιώθουν οι Αμερικανοί τον πληθωρισμό. Νιώθουν ότι ζουνε paycheck by paycheck. Νιώθουν ότι δεν έχουν να πληρώσουν και ότι έχουν ακριβήνει. Δηλαδή όπως νιώθετε στην Ελλάδα, κάπως έτσι περίπου αρχίζουν να νιώθουν και οι Αμερικανοί. Και αυτό είναι ουσιαστικά που ο Τραμπ εκμεταλλεύτηκε εντός εισαγωγικών, έτσι ώστε άνθρωποι να τον ψηφίσουν, γιατί έχουν αγανακτήσει μέχρι εδώ. Οι δημοκρατικοί ουσιαστικά τους λέγανε ψέματα, προπαγάνδα, ψέματα. Όλα τα μέσα είναι που παίζανε το ίδιο μοτίβο, λες και ήταν συνεννοημένα, που μάλλον είναι, και πάνω από τους μισούς Αμερικανούς λένε προφανώς ότι εσύ μπορεί να λες ότι δεν υπάρχει πληθωρισμός, εσύ μπορεί να λες ότι δεν υπάρχει ύφεση, εσύ να λες ότι η Αμερική πάει γίνει καταπληκτικά, αλλά εγώ πεινάω, εγώ δεν έχω να φάω, εγώ δεν έχω να πληρώσω λογαριασμούς, εγώ το ένα, εγώ το άλλο. Ο Νικάρης με έδιωξε από το σπίτι, η βενζίνη είναι πανάκριβη. Ενώ όταν ήταν ο Τραμπ ήταν πολύ πιο φθηνή, και πάρα πολλά άλλα. Και αυτό ουσιαστικά βάζει τους ανθρώπους σε μια δική τους, ας το πούμε έτσι, αφύπνιση, χωρίς να περιμένουν απαραίτητα από το σύστημα να τους πει τι να πιστέψουν. Και είναι αυτοί που εξέλιξαν τον Τραμπ έτσι ώστε σαν εκπρόσωπος αυτού του 50% και των Αμερικανών να εφαρμόσει τις πολιτικές του έτσι ώστε να πάει η χώρα σε μια άλλη, να αλλάξει σελίδα, να το πούμε έτσι.
Ενώ απ' την άλλη είναι οι άνθρωποι αυτοί που πιστεύουν το σύστημα, πιστεύουν την προπαγάνδα, πιστεύουν ότι τα πράγματα είναι όπως τα λένε γιατί αυτοί είναι οι ειδικοί και είναι αντιμέτωποι με τους άλλους. Αυτοί οι άνθρωποι συνήθως είναι που φοβούνται πάρα πολύ έντονα. Φοβούνται τις αλλαγές, φοβούνται τις διακυμάνσεις, φοβούνται τις εκαθαρίσεις. Ενδεχομένως να είναι και ένοχοι πάνω σε πράγματα. Βλέπε λίστα Epstein και άλλων. Και θα το δούμε πώς θα εξελιχθεί το πράγμα. Τώρα, από ό,τι βλέπω το τελευταίο διάστημα, κάποια μέσα, CNN, CNBC και ούτω καθεξής, αρχίζουν σιγά σιγά και ψιλοζητάνε συγγνώμη εντός εισαγωγικών στον Τραμπ για όλο αυτό τον πόλεμο που του κάνανε, δηλαδή γυρίζουν σελίδα. Η Times που ήταν εναντίον του τον έβαλε εξώφυλλο, δηλαδή επειδή τώρα έχουν αντιληφθεί τα κεφάλαια πίσω ότι αυτός είχε εκλεχθεί, μάλλον θέλουν να χαμηλώσουν λίγο τους τόνους έτσι ώστε να μην τους πάει κόντρα και ο κόσμος πλέον δεν τους βλέπει, δεν τους παρακολουθεί, δεν διαβάζει τις εφημερίδες ούτε τα μίντε και φαλιρίσουν οικονομικά. Τώρα, εγώ είμαι πάρα πολύ ενθουσιώδης όσον αφορά το θέμα της υγείας με τον Kennedy. Γιατί η προσωπική μου άποψη, εκτός του Biden ή της Κάμαλα και του Τραμπ, που θεωρώ ότι οι μεν και οι δε είναι ουσιαστικά δύο άκρα, όχι με την κακή έννοια, γιατί κάποιες φορές χρειάζεται τον άκρο για να μπαλατζάρει το άλλο άκρο. Αλλά πιστεύω ότι ο Kennedy, που στην αρχή υποστήριζα έντονα και φυσικά ακόμα, είναι αυτός ο οποίος είναι μια δύναμη ενωτική, όπου μπορεί να ενώσει και τους με και τους δε σε κάτι το οποίο θα είναι καλό και για τους δύο εν τέλει. Και αυτό που έχει στη δική του ατζέντα είναι η εκαθάριση του φαρμακευτικού συστήματος όσον αφορά τα εμβόλια, για το αν κάνουν καλό ή αν δεν κάνουν καλό και πάρα πολλά πράγματα τα οποία ουσιαστικά στην Αμερική εδώ έχουμε το πιο ακριβό, την πιο ακριβή υγεία και κανένας δεν μιλάει για ουσιαστικά πράγματα όπως τη διατροφή, το να τρώμε καλά, το να γυμναζόμαστε, το να ελέγχουμε το σώμα μας και ουσιαστικά να είμαστε aware, όπως λέμε εδώ στην Αμερική, του ίδιου μας του εαυτού. Αλλά εδώ πέρα τι πλασαρόταν τόσα χρόνια, ότι τρώγε τα σκατολόιδια, τρώγε τα fast food, τρώγε ό,τι είναι, δεν υπάρχει πρόβλημα, όλα καλά και μετά πλήρωνε χιλιάδες ασφάλεια υγείας και μετά όταν πάνε να αρρωστήσεις, όλα τα λεφτά που έβγαλες τα χαλάσεις στην ασφάλεια υγείας και απλά ουσιαστικά τι θα κάνουμε, θα επουλώσουμε την πληγή για να μπορέσει, να το πούμε έτσι, να σε διορθώσουμε, αλλά μετά θα είναι πολύ αργά και θα είσαι μια ζωή στα νοσοκομεία. Μιλάω κι εγώ ακραία για ακραίες περιπτώσεις. Αλλά αυτό που σιγά σιγά ο κόσμος αρχίζει και αντιλαμβάνεται είναι η γυμναστική, είναι η καλή διατροφή, βλέπεις ανθρώπους όπου παρακολουθούν από πίσω τα συστατικά από κάθε τι που παίρνουν, όπως και εγώ ας το πούμε έτσι, όπου έχουμε applications όπου πηγαίνουμε πίσω από το αλεύρι, από το ένα, από διάφορα προϊόντα και σκανάρουμε τον κωδικό για να δούμε αν τα συστατικά είναι άσχημα, αν είναι χημικά, αν σου δημιουργούν προβλήματα. Υπάρχουν applications γι' αυτό και ο κόσμος είναι πιο αφεπνισμένος πάνω σε τέτοιου είδους πράγματα. Όπως επίσης είναι άνθρωποι που πηγαίνουν στο γυμναστήριο τακτικά, όπου φροντίζουν το σώμα τους και αυτή ουσιαστικά είναι η καλύτερη υγεία. Γιατί όταν ξέρεις τι μπαίνει μέσα στο σώμα σου και στη διατροφή σου, όταν μαγειρεύεις εσύ και δεν τρως απ' έξω fast food και ό,τι χειρότερο, όταν γυμνάζεσαι και διατηρείς το σώμα σου σε μια καλή φυσική κατάσταση, τόσο λιγότερο είναι να αρρωστήσεις, να πας στο νοσοκομείο και ούτω καθεξής. Φυσικά, άμα σου σπάσει το χέρι και το πόδι, δεν διαφωνώ. Τα νοσοκομεία είναι πολύ καλά για αυτά, κατά τη γνώμη. Αν συμβεί κάτι απρόπτο, που φυσικά κανένας μας δεν γνωρίζει, είναι καλό να υπάρχουν. Δεν διαφωνώ. Αλλά το πρώτο είναι η διατροφή, η βάση, η γυμναστική, για να μπορέσουμε να έχουμε υγεία και να αποφύγουμε τα νοσοκομεία. Και φυσικά, όπως όλοι γνωρίζουμε, οι Big Pharma τι θέλουν. Τι θέλουν, ανθρώπους υγιείς? Όχι. Φυσικά θέλουν ανθρώπους άρρωστους για να μπορέσουν ουσιαστικά να τους έχουν μέσα και να τους ξεζουμίζουν ξανά και ξανά και ξανά. Αν το βρίσκεις το βίντεο ενδιαφέρον, κάνε ένα like, ένα share, ένα subscribe και μην ξεχάσεις να χτυπήσεις το καμπανάκι για επόμενα βίντεο. Σε ευχαριστώ πολύ. Να περάσουμε τώρα στη συνέχεια. Αυτό είναι πάρα πολύ όμορφο, το οποίο εύχομαι και πιστεύω ότι θα συμβεί στα επόμενα χρόνια βάσει του Kennedy. Και επίσης εύχομαι να λυθεί το πρόβλημα του πολέμου, όπου όπως γνωρίζουμε, για να διατηρηθεί η ηγεμονία της Αμερικής, η ίδια είναι που δημιουργούσε πολέμους και έφτιαχνε αυτά, όπως τα ονομάζουμε εδώ, τους boogeyman,
και έλεγε ότι φταίει ο ένας, φταίει το άλλο, πυρηνικά από εδώ, πυρηνικά από εκεί. Δημιουργούσαν πολέμους και έτσι έδινε την εντύπωση σε άλλους ότι χρειάζονται την ασφάλεια για να μπορέσουν να πληρώνουν οι στρατιωτικές δυνάμεις εδώ, να δημιουργούν όπλα και να υπάρχει ένας φαύλος κύκλος που ουσιαστικά δεν είναι καλό για την ανθρωπότητα, δεν είναι καλό για τους ανθρώπους. Και θεωρείται ότι ο Τραμπ είναι αυτός που θα βάλει τέλος στους πολέμους. Να το ευχηθούμε όλοι αυτό. Εάν συμβεί, θα είναι εύκολο να τα βάλεις κόντρα με όλα αυτά, αλλά πιστεύω ότι δεν είναι ακατόρθωτο. Πιστεύω πάρα πολύ στη δύναμη της μάζας. Όταν η μάζα σκέφτεται θετικά, όταν η μάζα θέλει να αλλάξει τα πράγματα, τότε είναι που κάπως μαγικά να το πούμε, συμπαντικά να το πούμε, είναι που αυτές οι δυνάμεις ουσιαστικά οθούν κάποια αποτελέσματα έτσι ώστε να δημιουργηθούν νέες πραγματικότητες. Εάν βρίσκεται ενδιαφέρον όσα συζητάμε, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, κάντε το share στους φίλους σας εάν το βρίσκετε το περιεχόμενο ενδιαφέρον και κάντε subscribe, χτυπήστε το καμπανάκι έτσι ώστε να μην χάσετε ένα νέο επεισόδιο. Μου αρέσουν πάρα πολύ τα σχόλιά σας, αφήστε ένα σχόλιο από κάτω με διάφορα άλλα θέματα τα οποία ενδεχομένως να θέλετε να κάνουμε, ό,τι και να είναι αυτό. Χάρηκα πάρα πολύ, το όνομά μου είναι Στάθης και θα τα πούμε την επόμενη φορά. Χαιρετώ.